Τα τελευταία χρόνια, πολλοί Έλληνες που ζουν στην Αγγλία αρχίζουν να σκέφτονται σοβαρά την επιστροφή στην Ελλάδα. Δεν είναι μια απλή απόφαση. Πίσω από αυτήν κρύβονται χρόνια δουλειάς, δυσκολίες, αναμνήσεις και μια ζωή που χτίστηκε μακριά από την πατρίδα. Για άλλους η Αγγλία ήταν ευκαιρία επιβίωσης. Για άλλους ήταν δρόμος για σπουδές, καλύτερο μισθό και επαγγελματική εξέλιξη. Όμως όσο περνούν τα χρόνια, η σκέψη της επιστροφής γίνεται πιο δυνατή. Μετά την οικονομική κρίση στην Ελλάδα, χιλιάδες νέοι άνθρωποι έφυγαν για το Ηνωμένο Βασίλειο. Άλλοι πήγαν στο Λονδίνο, άλλοι στο Μάντσεστερ, στο Μπέρμιγχαμ, στο Λίντς και σε πολλές άλλες πόλεις. Στην αρχή πολλοί πίστεψαν ότι θα έμεναν μόνο λίγα χρόνια. Θα δούλευαν, θα μάζευαν χρήματα, θα αποκτούσαν εμπειρία και κάποια στιγμή θα γύριζαν. Όμως η ζωή στο εξωτερικό συχνά σε κρατά περισσότερο όσο υπολογίζεις. Η πρώτη γενιά που έφυγε τα χρόνια της κρίσης κουβαλούσε μεγάλη πίεση. Πολλοί είχαν πτυχία, αλλά στην Ελλάδα δεν έβρισκαν δουλειά. Άλλοι είχαν δουλειά, αλλά οι μισθοί δεν έφταναν για ενοίκιο, λογαριασμούς και οικογένεια. Η Αγγλία φαινόταν σαν χώρα με περισσότερες ευκαιρίες. Εκεί μπορούσες να δουλέψεις σε εστιατόριο, ξενοδοχείο, νοσοκομείο, εργοτάξιο, εταιρεία πληροφορικής ή πανεπιστήμιο. Για πολλούς Έλληνες, η Αγγλία πρόσφερε οργάνωση, σταθερότητα και επαγγελματική προοπτική. Οι διαδικασίες ήταν πιο ξεκάθαρες και η αγορά εργασίας πιο ανοιχτή σε ανθρώπους με διάθεση να δουλέψουν. Παράλληλα όμως, η καθημερινότητα ήταν πιο ψυχρή και πιο μοναχική. Η απόσταση από τους γονείς, τα αδέλφια και τους φίλους γινόταν αισθητή σε κάθε γιορτή, σε κάθε γενέθλια και σε κάθε οικογενειακό τραπέζι που έβλεπαν μόνο από βιντεοκλήση. Η ζωή στην Αγγλία δεν ήταν ποτέ εύκολη για όλους. Μπορεί η μισθή να ήταν καλύτερη από την Ελλάδα, όμως το κόστος ζωής ήταν συχνά πολύ υψηλό. Τα ενοίκια, ειδικά στο Λονδίνο και στις μεγάλες πόλεις, απορροφούσαν μεγάλο μέρος του εισοδήματος. Πολλοί έμεναν σε μικρά δωμάτια, σε κοινόχρηστα σπίτια ή σε περιοχές μακριά από τη δουλειά. Κάθε μέρα περνούσαν ώρες σε τρένα, λεωφορεία και μετρό. Το κλίμα ήταν ακόμη ένας παράγοντας που επηρέαζε την ψυχολογία. Οι πολλές βροχερές μέρες, ο γκρίζος ουρανός και οι μεγάλοι χειμώνες έκαναν αρκετούς να νοσταλγούν την Ελλάδα. Δεν είναι μόνο θέμα καιρού. Είναι ο τρόπος που ο ήλιος αλλάζει την καθημερινότητα. Στην Ελλάδα, ακόμη και μετά από μια δύσκολη μέρα, μπορείς να περπατήσεις δίπλα στη θάλασσα ή να καθίσεις σε μια πλατεία. Η γλώσσα και η κουλτούρα ήταν επίσης σημαντικές προκλήσεις. Ακόμη και όσοι μιλούσαν καλά αγγλικά, έπρεπε να προσαρμοστούν σε έναν διαφορετικό τρόπο επικοινωνίας. Στη δουλειά, στις υπηρεσίες και στις κοινωνικές σχέσεις, όλα λειτουργούσαν με άλλους κώδικες. Ο Έλληνας που έχει συνηθίσει την αμεσότητα, την παρέα και την οικογενειακή ζεστασιά πολλές φορές ένιωθε ότι η κοινωνία γύρω του ήταν πιο απόμακρη. Πολλοί Έλληνες κατάφεραν να προσαρμοστούν, αλλά δεν ένιωσαν ποτέ ότι ανήκουν πραγματικά. Έφτιαξαν καλή ζωή, απέκτησαν σταθερή εργασία και γνώρισαν ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Όλα αυτά, σε βαθύτερο επίπεδο παρέμενε μια αίσθηση προσωρινότητας. Σαν να ζούσαν σε μια χώρα που τους βοήθησε, αλλά δεν έγινε ποτέ ολοκληρωτικά δική τους. Η εργασία ήταν ο βασικός λόγος που πολλοί Έλληνες έφυγαν για την Αγγλία. Εκεί βρήκαν δουλειές που στην Ελλάδα τότε ήταν δύσκολο να βρεθούν. Γιατροί, νοσηλευτές, μηχανικοί,
οδηγοί, μαγείρες, ηλεκτρολόγοι, οικοδομοί, τεχνικοί, προγραμματιστές και εργαζόμενοι στην εστίαση δημιούργησαν μια νέα καθημερινότητα. Κάποιοι ξεκίνησαν από χαμηλά και ανέβηκαν επαγγελματικά. Άλλοι άνοιξαν δικές τους επιχειρήσεις. Όμως οι καλοί μισθοί δεν σημαίνουν πάντα εύκολη ζωή. Όταν το ενοίκιο, οι μετακινήσεις, οι φόροι, οι λογαριασμοί και η καθημερινή διατροφή είναι ακριβά, το τελικό ποσό που μένει στην άκρη δεν είναι πάντα τόσο μεγάλο όσο φαντάζεται κάποιος από την Ελλάδα. Πολλοί έκαναν οικονομία για χρόνια, δούλευαν υπερορίες και απέφευγαν περιττά έξοδα. Η καθημερινότητα στην Αγγλία είχε πρόγραμμα, πειθαρχία και ταχύτητα. Ο χρόνος ήταν μετρημένος. Το πρωί δουλειά, μετά μετακίνηση, ψώνια, σπίτι, λίγη ξεκούραση και ξανά από την αρχή. Οι διακοπές στην Ελλάδα γίνονταν το σημαντικότερο γεγονός της χρονιάς. Εκεί, μέσα σε λίγες εβδομάδες, οι Έλληνες της Αγγλίας προσπαθούσαν να ζήσουν όσα τους έλειψαν όλο τον χρόνο. Με τα χρόνια, πολλοί άρχισαν να συγκρίνουν διαφορετικά τις δύο ζωές. Στην Αγγλία μπορεί να υπήρχε καλύτερη επαγγελματική οργάνωση, αλλά στην Ελλάδα υπήρχε η αίσθηση της ζωής έξω από τους τοίχους. Στην Αγγλία μπορεί να υπήρχε σταθερός μισθός, αλλά στην Ελλάδα υπήρχε η οικογένεια κοντά. Αυτές οι συγκρίσεις δεν έχουν μία σωστή απάντηση. Για κάθε άνθρωπο, η ζυγαριά γέρνει διαφορετικά. Το Brexit άλλαξε σημαντικά το κλίμα για πολλούς Ευρωπαίους που ζούσαν στο Ηνωμένο Βασίλειο. Μέχρι τότε, οι Έλληνες ως πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης αισθάνονταν ότι είχαν ένα σταθερό πλαίσιο δικαιωμάτων. Μετά το Brexit άρχισαν νέες διαδικασίες, αιτήσεις, καθεστώτα παραμονής και περισσότερη γραφειοκρατία. Δεν άλλαξαν όλα από τη μια μέρα στην άλλη, αλλά άλλαξε η ψυχολογία. Οι αλλαγές μετά το Brexit δεν αφορούσαν μόνο τα χαρτιά. Αφορούσαν και την αίσθηση του ανήκειν. Αρκετοί Έλληνες ένιωσαν ότι η θέση τους στην κοινωνία έγινε πιο αβέβαιη. Η πολιτική συζήτηση γύρω από τη μετανάστευση, οι αλλαγές στα δικαιώματα και οι νέοι κανόνες για εργασία δημιούργησαν ένα πιο ψυχρό περιβάλλον. Παράλληλα, η πανδημία έκανε πολλούς ανθρώπους να ξανασκεφτούν τις προτεραιότητές τους. Όταν οι μετακινήσεις περιορίστηκαν και οι οικογένειες έμειναν χωρισμένες για μεγάλα διαστήματα, πολλοί Έλληνες του εξωτερικού ένιωσαν πόσο δύσκολο είναι να είσαι μακριά όταν συμβαίνει κάτι σοβαρό. Η απόσταση δεν είναι απλώς χιλιόμετρα. Είναι και συναισθηματικό βάρος. Έτσι, το Brexit και οι παγκόσμιες αλλαγές των τελευταίων ετών λειτουργήσαν σαν ξυπνητήρι. Πολλοί άρχισαν να αναρωτιούνται τι πραγματικά θέλουν για τα επόμενα 10 χρόνια. Θέλουν τα παιδιά τους να μεγαλώσουν μακριά από την ελληνική γλώσσα και τους συγγενείς. Θέλουν να γυρίζουν στην Ελλάδα μόνο για λίγες μέρες κάθε καλοκαίρι. Για πολλούς, η απάντηση άρχισε να γίνεται πιο καθαρή: επιστροφή. Η νοσταλγία είναι ίσως ο πιο δυνατός λόγος επιστροφής. Δεν φαίνεται στους τραπεζικούς λογαριασμούς και δεν γράφεται σε κανένα συμβόλαιο εργασίας, αλλά υπάρχει μέσα στον άνθρωπο. Είναι η μυρωδιά από το φαγητό της μάνας, ο ήχος από τα τζιτζίκια το καλοκαίρι, το φως του απογεύματος σε ένα ελληνικό χωριό, οι κουβέντες στην αυλή, οι γιορτές και η θάλασσα. Στην αρχή, η νοσταλγία αντιμετωπίζεται με ταξίδια. Ένα Πάσχα στην Ελλάδα, λίγες μέρες τον Αύγουστο, μια επίσκεψη τα Χριστούγεννα. Όμως όσο περνούν τα χρόνια, τα ταξίδια δεν φτάνουν. Αντί να γεμίζουν τον άνθρωπο, τον κάνουν να καταλαβαίνει περισσότερο τι του λείπει.
Κάθε αναχώρηση από το ελληνικό αεροδρόμιο γίνεται πιο βαριά. Η ελληνική κοινότητα στην Αγγλία βοήθησε πολλούς να κρατήσουν επαφή με την πατρίδα. Εκκλησίες, σχολεία ελληνικής γλώσσας, σύλλογοι, καφενεία, εστιατόρια και παρέες έγιναν μικρές γωνιές Ελλάδας μέσα στις βρετανικές πόλεις. Όμως καμία κοινότητα δεν μπορεί να αντικαταστήσει ολοκληρωτικά τον τόπο σου, τη γειτονιά σου και την οικογένεια δίπλα σου κάθε μέρα. Για πολλούς, η Ελλάδα δεν είναι ιδανική. Ξέρουν καλά τα προβλήματα, γραφειοκρατία, χαμηλότερη μισθή, δυσκολίες στην αγορά εργασίας και αβεβαιότητα. Όμως η νοσταλγία δεν σημαίνει ότι αγνοείς την πραγματικότητα. Σημαίνει ότι αξιολογείς τη ζωή συνολικά. Κάποιος μπορεί να έχει περισσότερα χρήματα στην Αγγλία, αλλά λιγότερο χρόνο με τους ανθρώπους του. Όταν οι Έλληνες της Αγγλίας κάνουν παιδιά, η απόφαση της επιστροφής γίνεται ακόμη πιο σύνθετη. Τα παιδιά μεγαλώνουν σε αγγλικά σχολεία, μιλούν αγγλικά με άνεση και αποκτούν φίλους σε μια πολυπολιτισμική κοινωνία. Από την άλλη πλευρά, οι γονείς θέλουν να κρατήσουν ζωντανή την ελληνική γλώσσα και ταυτότητα. Θέλουν τα παιδιά να γνωρίζουν τους παππούδες και τις γιαγιάδες. Η οικογένεια στην Ελλάδα είναι ένας από τους σημαντικότερους λόγους επιστροφής. Όσο οι γονείς μεγαλώνουν, η απόσταση γίνεται πιο βαριά. Πολλοί Έλληνες του εξωτερικού ζουν με την αγωνία ότι αν συμβεί κάτι, θα χρειαστούν ώρες ή μέρες για να βρεθούν κοντά στους δικούς τους. Η φροντίδα ηλικιωμένων γονιών και η ανάγκη για στήριξη οδηγεί πολλούς στην απόφαση να γυρίσουν. Τα παιδιά επηρεάζουν και πρακτικά την απόφαση. Στην Αγγλία, το κόστος παιδικής φροντίδας μπορεί να είναι πολύ υψηλό. Για νέες οικογένειες, οι βρεφονηπιακοί σταθμοί, οι μετακινήσεις και το ενοίκιο δημιουργούν μεγάλη πίεση. Στην Ελλάδα, αν υπάρχει οικογενειακό δίκτυο, οι παππούδες και οι γιαγιάδες μπορούν να βοηθήσουν καθημερινά, όχι μόνο οικονομικά αλλά και συναισθηματικά. Βέβαια, η επιστροφή με παιδιά έχει δυσκολίες. Χρειάζεται προσαρμογή στο ελληνικό σχολείο, αλλαγή γλώσσας, νέοι φίλοι και διαφορετική καθημερινότητα. Οι γονείς πρέπει να προετοιμάσουν τα παιδιά με υπομονή και ειλικρίνεια. Όταν όμως η οικογένεια είναι ενωμένη και έχει σχέδιο, η μετάβαση μπορεί να γίνει πιο ομαλή. Ένας πρακτικός λόγος που βοηθά την επιστροφή είναι τα φορολογικά κίνητρα που έχουν θεσπιστεί στην Ελλάδα για ανθρώπους που μεταφέρουν τη φορολογική τους κατοικία από το εξωτερικό. Το άρθρο 5Γ του νόμου 4172-2013 προβλέπει ειδικό τρόπο φορολόγησης για φυσικά πρόσωπα που έρχονται να εργαστούν ή να ασκήσουν επιχειρηματική δραστηριότητα στην Ελλάδα. Το βασικό κίνητρο είναι ότι το 50% του εισοδήματος από μισθωτή εργασία ή επιχειρηματική δραστηριότητα στην Ελλάδα μπορεί να απαλλάσσεται από τον φόρο εισοδήματος για 7 φορολογικά έτη, εφόσον ο ενδιαφερόμενος πληρεί τις νόμιμες προϋποθέσεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι όλοι εντάσσονται αυτόματα. Χρειάζεται αίτηση, έλεγχος και σωστή διαδικασία. Για έναν Έλληνα που ζει στην Αγγλία και σκέφτεται να επιστρέψει, αυτά τα κίνητρα μπορούν να αλλάξουν τους υπολογισμούς. Αν έχει βρει εργασία στην Ελλάδα ή μπορεί να δουλεύει ως ελεύθερος επαγγελματίας, η φορολογική ελάφρυνση μπορεί να κάνει την απόφαση πιο ρεαλιστική. Δεν λύνει όλα τα προβλήματα, αλλά δίνει μια ανάσα στα πρώτα χρόνια της επιστροφής. Πέρα από τη φορολογία, το μήνυμα αυτών των μέτρων είναι σημαντικό. Η Ελλάδα προσπαθεί να προσελκύσει πίσω ανθρώπους που έφυγαν τα χρόνια της κρίσης. Ανθρώπους με εμπειρία, γνώσεις, επαγγελματικές δεξιότητες και διεθνή τρόπο σκέψης.
Για να πετύχει όμως, δεν αρκούν μόνο οι φορολογικές ελαφρύνσεις. Χρειάζονται καλές δουλειές, σταθεροί κανόνες και πραγματικές ευκαιρίες. Η απόφαση να γυρίσει κάποιος στην Ελλάδα συνήθως δεν παίρνεται ξαφνικά. Οριμάζει μέσα στον χρόνο. Στην αρχή είναι μια σκέψη. Μετά γίνεται συζήτηση στο σπίτι. Ύστερα αρχίζουν οι υπολογισμοί. Πόσα χρήματα χρειάζονται, πού θα μείνουμε, τι δουλειά θα κάνουμε, σε ποιο σχολείο θα πάνε τα παιδιά, τι γίνεται με τη φορολογία και τι θα αφήσουμε πίσω στην Αγγλία. Πολλοί ξεκινούν δοκιμαστικά. Περνούν περισσότερους μήνες στην Ελλάδα, ψάχνουν δουλειές, μιλούν με λογιστές, βλέπουν σπίτια, εξετάζουν περιοχές και υπολογίζουν αν μπορούν να συνεχίσουν κάποια εργασία εξ αποστάσεως. Η τεχνολογία βοήθησε πολύ σε αυτό. Περισσότερες δουλειές μπορούν πλέον να γίνουν από απόσταση, συνδυάζοντας διεθνές εισόδημα με ελληνική καθημερινότητα. Άλλοι επιστρέφουν για να ανοίξουν δική τους επιχείρηση. Φέρνουν ιδέες που είδαν στην Αγγλία και προσπαθούν να τις εφαρμόσουν στην Ελλάδα. Καφέ, μικρές εταιρείες τεχνολογίας, τουριστικές υπηρεσίες, ηλεκτρονικά καταστήματα, τεχνικά επαγγέλματα και συμβουλευτικές υπηρεσίες είναι μερικά παραδείγματα. Η εμπειρία από το εξωτερικό μπορεί να γίνει πλεονέκτημα. Υπάρχουν και εκείνοι που επιστρέφουν χωρίς να τα έχουν όλα έτοιμα. Κουράστηκαν από τη ζωή στην Αγγλία, ένιωσαν ότι δεν αντέχουν άλλο την απόσταση και αποφάσισαν να ρισκάρουν. Ο άνθρωπος που επιστρέφει ξέρει ότι μπορεί να δυσκολευτεί, αλλά προτιμά να παλέψει στον τόπο του. Για κάποιους, αυτό αξίζει περισσότερο από την απόλυτη οικονομική ασφάλεια. Η επιστροφή στην Ελλάδα δεν είναι πάντα εύκολη. Πολλοί φαντάζονται ότι μόλις γυρίσουν όλα θα μπουν στη θέση τους. Όμως η πραγματικότητα θέλει χρόνο. Ο άνθρωπος που έζησε πολλά χρόνια στην Αγγλία έχει αλλάξει. Έχει συνηθίσει άλλους ρυθμούς, άλλη οργάνωση και διαφορετική συμπεριφορά στην εργασία και στις υπηρεσίες. Η Ελλάδα είναι πατρίδα, αλλά έχει δυσκολίες που πρέπει να αντιμετωπιστούν ρεαλιστικά. Η επαγγελματική προσαρμογή είναι από τα πιο κρίσιμα σημεία. Όσοι επιστρέφουν πρέπει να καταλάβουν πώς λειτουργεί η ελληνική αγορά εργασίας σήμερα. Οι μισθοί μπορεί να είναι χαμηλότεροι, αλλά και τα έξοδα διαφέρουν ανά περιοχή. Η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη έχουν περισσότερες ευκαιρίες, αλλά και μεγαλύτερο κόστος. Η επαρχία προσφέρει καλύτερη ποιότητα ζωής, αλλά συχνά λιγότερες θέσεις εργασίας. Υπάρχει και η αντίστροφη νοσταλγία. Μετά την επιστροφή, κάποιοι αρχίζουν να νοσταλγούν πράγματα από την Αγγλία, την οργάνωση, την τάξη, τις σταθερές διαδικασίες, τη διαφορετικότητα και την επαγγελματική εξέλιξη. Αυτό δεν σημαίνει ότι έκαναν λάθος που γύρισαν. Σημαίνει ότι κάθε τόπος αφήνει κάτι μέσα μας. Ο Έλληνας που έζησε στην Αγγλία φέρνει μαζί του δύο εμπειρίες. Για να πετύχει η επιστροφή, χρειάζεται σχέδιο. Χρειάζεται οικονομικό απόθεμα για τους πρώτους μήνες, σωστή ενημέρωση για φορολογία, ασφάλιση και εργασία, προετοιμασία των παιδιών αν υπάρχουν και ρεαλιστικές προσδοκίες. Η επιστροφή είναι σαν δεύτερη μετανάστευση. Μόνο που αυτή τη φορά, ο προορισμός είναι η ίδια σου η πατρίδα. Παρά τις δυσκολίες, για πολλούς Έλληνες της Αγγλίας η επιστροφή στην Ελλάδα γίνεται τελικά μια νέα αρχή. Δεν είναι επιστροφή στο παρελθόν. Είναι προσπάθεια να δημιουργήσουν μια καλύτερη ζωή με όσα έμαθαν στο εξωτερικό. Η εμπειρία της Αγγλίας τους έκανε πιο οργανωμένους,
πιο ανεξάρτητους και πιο ανοιχτούς σε νέες ιδέες. Η Ελλάδα τους δίνει ξανά ρίζες και ανθρώπινη επαφή. Η επιστροφή των Ελλήνων από την Αγγλία δεν αφορά μόνο τα άτομα που γυρίζουν. Αφορά και την ίδια την Ελλάδα. Κάθε άνθρωπος που επιστρέφει φέρνει γνώσεις, επαφές, ιδέες και επαγγελματική νοοτροπία. Μπορεί να βοηθήσει μια επιχείρηση να οργανωθεί καλύτερα, ένα σχολείο να ανοίξει ορίζοντες και μια τοπική κοινωνία να δει νέες δυνατότητες. Δεν θα επιστρέψουν όλοι. Κάποιοι Έλληνες θα μείνουν στην Αγγλία γιατί εκεί έχουν χτίσει τη ζωή τους. Κάποιοι θα ζουν ανάμεσα στις δύο χώρες. Κάποιοι θα επιστρέψουν και ίσως ξαναφύγουν. Η μετανάστευση σήμερα δεν είναι πάντα μια μόνιμη γραμμή. Είναι ένας κύκλος επιλογών, ευκαιριών και προσωπικών αναγκών. Στο τέλος, η ιστορία των Ελλήνων που φεύγουν από την Αγγλία και επιστρέφουν στην Ελλάδα είναι ιστορία αναζήτησης. Αναζήτηση καλύτερης ζωής, ισορροπίας, οικογένειας, ταυτότητας και μέλλοντος. Η Αγγλία έδωσε σε πολλούς ευκαιρίες και εμπειρίες. Η Ελλάδα τους καλεί πίσω με κάτι πιο βαθύ, την αίσθηση του σπιτιού.